Ο Αίολος ήταν ο ταμείας των ανέμων, γιος του Ιππότη κατά τον Όμηρο ή του Ποσειδώνα και της Άρνης σε μεταγενέστερη εκδοχή του μύθου, ενεργούσε μετά από εντολή του Δία ελευθερώντας τους ανέμους από τον ασκό του. Οι αέριδες ήταν 8 και συμβόλισαν τις 8 κατευθύνσεις από τις οποίες μπορούν να φυσάνε απαρτίζοντας για την επιστήμη την αιωλική ενέργεια. Ο άνεμος ήταν από τις πρώτες μορφές ενέργειας που βρήκαν εφαρμογή στην καθημερινότητα της ανθρωπότητας. Η αρχαιότερη μορφή εκμετάλλευσής του συναντάται στα ιστιοφόρα, ενώ αργότερα βρήκε εφαρμογή και στους ανεμόμενους. Και αυτό δεν έχει αλλάξει μέχρι τη σημερινή εποχή. Ακόμα και με τα επιτεύγματα της τεχνολογίας, η βασική λειτουργία της αιωλικής ενέργειας είναι να δημιουργεί κίνηση είτε στροφική είτε μεταφορική. Η μεταφορική έχει πλέον περιοριστεί στα σκάφη αναψυχής ή σε αθλήματα του νερού. Η κίνηση η οποία έχει προσφέρει τη μετατροπή της κινητικής σε ωφέλιμη ενέργεια, κυρίως με τη μορφή ηλεκτρισμού, είναι η στροφική και στο επεισόδιο αυτό θα επικεντρωθούμε στις ανεμογεννήτριες. Οι ανεμογεννήτριες δεν είναι κάτι νέο για τον κόσμο της ενέργειας, αλλά η τελευταία φρενήρης δεκαετία για την εξέβρεση ανανεώσιμων και πράσινων πηγών ενέργειας τις έχει κάνει διάσημες. Στην απλή της μορφή, η ανεμογεννήτρια διοχετεύει την στροφική κίνηση που της προκαλεί ο άνεμος σε γρανάζια τα οποία στρέφουν μια γεννήτρια με σκοπό την παραγωγή τάσης και διοχέτευσής της στην κοινωνία. Μια ανεμογεννήτρια περιλαμβάνει τις λεπίδες της, τον κορμό, την θεμελίωση και την τουρμπίνα της. Δεν είναι όλες οι ανεμογεννήτριες ίδιες, για τον λόγο αυτό οι διαστάσεις τους ποικίλουν ανάλογα με την ενέργεια που καλούνται να παράξουν. Κάθε ανεμογεννήτρια έχει στην κεφαλή της ένα ανεμούριο που της λέει την κατεύθυνση του ανέμου, δίνοντας έτσι εντολή να γυρίσει προς την κατεύθυνση εκείνη για την μέγιστη απόδοση. Οι λεπίδες έχουν επίσης δυνατότητα να περιστρέφονται γύρω από τον άξονά τους, ώστε να συναντούν την μέγιστη αντίσταση και να περιστρέφουν το σύστημα. Είναι κατασκευασμένες από ελαφριά υλικά και μπορούν να φτάσουν μέχρι και τα 60 μέτρα σε μήκος. Οι λεπίδες ξεκινούν να στρέφονται με ανέμους 11 χιλιόμετρων ανά ώρα και σταματάνε στα 90 χιλιόμετρα ανά ώρα για λόγους προστασίας της κατασκευής. Η μέγιστη ωφέλιμη απόδοσή τους είναι στα 29 χιλιόμετρα ανά ώρα, ενώ η απόδοσή τους μεγιστοποιείται στα 43 χιλιόμετρα ανά ώρα. Οι λεπίδες περιστρέφονται με ρυθμό 12 περίπου στροφών το λεπτό, ενώ τον ίδιο ρυθμό ακολουθεί και το γρανάζι στο οποίο συνδέονται. Στο μεγάλο αυτό γρανάζι υπάρχει ένα πολύ μικρότερο, το οποίο περιστρέφεται έως και 100 φορές γρηγορότερα και είναι αυτό που δημιουργεί την τάση. Η τάση αυτή μεταφέρεται στη βάση ανεμογεννήτριας, όπου περνάει μέσα από μετασχηματιστή και ενισχύεται. Η τάση αυτή συγκεντρώνεται από όλες τις ανεμογεννήτριες που μπορεί να υπάρχουν και διοχετεύεται στο σύστημα διανομής ενέργειας. Υπάρχουν δύο τύποι ανεμογεννητριών. Οι ανεμογεννήτριες κάθετο άξονα και οριζόντιο άξονα. Οι ανεμογεννήτριες οριζόντιο άξονα είναι αυτές που συνήθως βλέπουμε στα αιωλικά πάρκα και αυτές που πρώτα μας έρχονται στο μυαλό όταν μιλάμε για αιωλική ενέργεια. Οι καθέτο άξονα είναι πολυκατευθυντικές, δηλαδή δεν χρειάζεται να στραφούν σε κάποια ορισμένη κατεύθυνση για να λειτουργήσουν στο έπακρο. Η γεωμετρία τους τις κάνει ικανές να περιστρέφονται από όποια διεύθυνση και αν φυσά ο άνεμος. Τέλος, οι ανεμογεννήτριες σχεδιάζονται ανάλογα με την τοποθεσία που θα στηθούν, αλλά και με την ποσότητα ενέργειας που αναμένεται να παράξουν. Για παράδειγμα, υπάρχουν ανεμογεννήτριες που τοποθετούνται σε εξέδρες στη θάλασσα. Αυτές είναι συνήθως τεραστίων διαστάσεων, ώστε να αντιστέκονται στα φαινόμενα, αλλά και να παράγουν μεγάλα ποσά ενέργειας. Οι ανεμογεννήτριες έχουν απόδοση της τάξης του 25 με 50%. Τα ποσοστά αυτά έχουν μεγάλη διαφορά μεταξύ τους, από την άλλη όμως υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που επηρεάζουν την απόδοσή τους, όπως η τοποθεσία και η ταχύτητα του ανέμου. Όπως και οι υπόλοιπες ανανεώσιμες και πράσινες πηγές ενέργειας, έτσι και οι ανεμογεννήτριες δεν έχουν μόνο θετικά και θα δούμε το αρνητικό τους στίγμα στο περιβάλλον στο τελευταίο μας επεισόδιο για το κεφάλαιο της ενέργειας.